αρχίσουμε. Είμαστε η Nat Army. Ναι, και πριν αρχίσουμε το βίντεο θα πρέπει να κάνουμε twerking. Συγγνώμη. Λοιπόν, είμαστε η Nat Army από τα αρχικά μας και είμαστε ένα νέο κανάλι. Ναι. Νικόλας, Αλέξανδρος, Τάσος. Επίσης, να φανταστείτε, είμαστε τόσο φτωχοί που το σεντόνι, έχουμε βάλει σεντόνι εδώ για το σκηνικό μας. Σταματήσαμε το βίντεο, αλλά ήταν λόγω τεχνικών προβλημάτων. ψέματα, τον έριξε πάνω στην τουλάπα. Ναι, οκ. ας συνεχίσουμε το βίντεο μας. Το περιεχόμενο που θα έχουμε θα είναι κυρίως κωμικό ή καμιά φορά gaming. Αυτά από εμάς. Αυτό είναι το τρέλερ, αναμένονται και άλλα τέτοια βίντεο. Εσείς θέλουμε να ευχαριστήσουμε το Σαμ και τον Παναγιώτη. Ο Σαμ είναι ο κάμεραμάν μας και ο Παναγιώτης είναι ο DJ Νικόλ. Έτσι. Και αυτό ήταν το βίντεο.